Στο σημερινό βίντεο επιστρέφουμε στο θέμα με τα σχολικά βιβλία, καθώς έχουμε μια πολύ σοβαρή εκκρεμότητα. Έχουμε αφήσει μια χώρα, ίσως τη στενότερη τουλάχιστον τυπικά σύμμαχό μας, μια χώρα που εδώ και δεκαετίες έχει υποδεχθεί εκατοντάδες χιλιάδες, αν όχι εκατομμύρια Έλληνες μετανάστες, μια χώρα που τη ζητάτε στα σχόλια ανελιπώς εδώ και πολλούς μήνες. Όπως έχετε ήδη διαπιστώσει, σήμερα επιτέλους θα δούμε τα σχολικά βιβλία των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θέλω με την ευκαιρία να διευκρινίσω κάτι. Όλον αυτό τον καιρό έχουμε εξετάσει ένα σωρό χώρες, για ορισμένες από τις οποίες πολλοί ίσως σκέφτονται και τι μας νοιάζει, αφού δεν έχουν ιδιαίτερες σχέσεις με την Ελλάδα. Όμως επιτρέψτε μου να σας πω ότι τουλάχιστον εγώ δεν βλέπω αυτό το εγχείρημα με τη στενή συμφεροντολογική ματιά, να παριστάνω τον κριτή δηλαδή για το αν οι άλλοι λένε σωστά πράγματα για μας ή όχι. Κάτι τέτοιο θα ήταν πιο πολύ κουτσομπολιό και μάλλον δεν θα είχε κανένα νόημα. Το βλέπω περισσότερο σαν μια γενική, συγκριτική μελέτη για το πώς άνθρωποι που σχετίζονται με κάποιο τρόπο με την Ελλάδα και άλλοι που δεν σχετίζονται καθόλου αντιλαμβάνονται την ιστορία και την επιρροή της χώρας μας στην παγκόσμια πραγματικότητα, με σκοπό να διαπιστώσουμε μαζί αν και με τι τρόπο τα πολιτικά και γεωστρατηγικά συμφέροντα επεμβαίνουν στη διδασκαλία της ιστορίας και τελικά διαμορφώνουν νέους ανθρώπους με στρεβλή εικόνα για το παρελθόν. Και σε τελική ανάλυση αυτό να αποτελέσει και τροφή για σκέψη για το πώς εμείς οι ίδιοι γαλουχηθήκαμε και αντιλαμβανόμαστε την ιστορία. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν θεωρώ πως κάθε χώρα για την οποία μπορώ να βρω στοιχεία έχει νόημα να βρίσκεται στο διαδίκτυο, δωρεάν προσβάσιμη σε όλους, ανεξαρτήτως της ιστορικής σχέσης της με την Ελλάδα. Όπως και να έχει, θα ήθελα και τη δική σας γνώμη πάνω σε αυτό, αλλά για την ώρα προχωράμε στο θέμα μας. Αρχικά να πω ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν διαθέτουν μια ενιαία σειρά βιβλίων για όλη τη χώρα. Κάθε πολιτεία έχει δικούς της νόμους, οπότε ορισμένες δίνουν συγκεκριμένα βιβλία, άλλες πολιτείες απλά προτείνουν βιβλία και άλλες δεν ασχολούνται καθόλου και αφήνουν όλη τη δουλειά ξεχωριστά σε κάθε σχολείο. Οπότε δεδομένου και του μεγέθους της χώρας και του τεράστιου πληθυσμού, δεν θα μπορούσα να βρω συγκεκριμένα και διασταυρωμένα βιβλία για να τα εξετάσω. Όμως αποφάσισα να ακολουθήσω την πλάγια οδό και να κάνω το εξής. Στις Ηνωμένες Πολιτείες υπάρχει η Αμερικανική Ένωση Βιβλιοθηκών και κάποια τμήματά της, όπως ο Σύνδεσμος για την Εξυπηρέτηση των Παιδιών από τις Βιβλιοθήκες και η Ένωση Υπηρεσιών Βιβλιοθήκης Νέων Ενηλίκων. Αυτές παρέχουν καταλόγους συνιστόμενων βιβλίων, πολλών βιβλίων, πάρα πολλών, για διαφορετικές τάξεις και ηλικίες μαθητών, κατάλογοι που από όσο βρήκα υιοθετούνται σχεδόν από κάθε σχολείο. Οπότε θα εξετάσουμε ορισμένα από τα βιβλία αυτού του καταλόγου, τα βιβλία με τις περισσότερες πωλήσεις δηλαδή, όντας βέβαιοι ότι διδάσκονται στα περισσότερα σχολεία των ΗΠΑ, χωρίς όμως να γνωρίζουμε σε ποια ακριβώς. Οπότε αφού σας είπα και τη μέθοδο που ακολούθησα, πάμε τώρα στο zoom. Ξεκινάμε και βρίσκουμε την Ελλάδα νωρίς από το βιβλίο της αντίστοιχης 5ης Δημοτικού. Στο εισαγωγικό κειμενάκι του κεφαλαίου συναντάμε την εξής περιγραφή. Πολύ παλιά, σε μια χώρα πολύ μακριά, υπήρχε μια χώρα που ονομαζόταν Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι μια πανέμορφη χώρα που βρίσκεται στην Ευρώπη και περιβάλλεται από θάλασσα. Οι άνθρωποι που ζούσαν στην Ελλάδα πριν από πολύ καιρό ονομάζονταν αρχαίοι Έλληνες. Ήταν πολύ έξυπνοι και πέτυχαν πολλά καταπληκτικά πράγματα που εξακολουθούν να επηρεάζουν τον κόσμο μας σήμερα. Σε αυτό το κεφάλαιο περιγράφονται λίγο πολύ έτσι απλά και σε λίγες γραμμές όλα τα βασικά στοιχεία του αρχαιοελληνικού πολιτισμού. Η πόλης κράτη, η θρησκεία, η δημοκρατία, οι τέχνες, η μυθολογία και στον επίλογο αναφέρεται ότι οι αρχαίοι Έλληνες πέτυχαν πολλά καταπληκτικά πράγματα που εξακολουθούν να επηρεάζουν τον κόσμο μας μέχρι σήμερα. Ήταν έξυπνοι, δημιουργικοί και εργατικοί. Μπορούμε να μάθουμε πολλά από αυτούς και την ιστορία τους. Συνεχίζουμε με το βιβλίο της αντίστοιχης Δευτέρας Γυμνασίου, όπου η αφήγηση επανέρχεται στην αρχαία Ελλάδα πολύ πιο αναλυτικά. Όπως περιγράφεται, η συγκλονιστική ιστορία της Ελλάδας χωρίζεται σε διάφορες εποχές, όπως η αρχαϊκή περίοδος, η κλασική περίοδος και η ελληνιστική περίοδος. Κάθε μία από αυτές στιγματίστηκε από ξεχωριστά κατορθώματα που έσπρωξαν τον κόσμο στην πρόοδο. Ενώ παρακάτω, στο υποκεφάλαιο που περιγράφει την κλασική περίοδο, αναφέρεται ότι η κλασική περίοδος ήταν η χρυσή εποχή της αρχαίας Ελλάδας. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, οι Έλληνες σημείωσαν πολλά πολιτιστικά και επιστημονικά επιτεύγματα. Δημιούργησαν την πιο πρωτότυπη τέχνη, λογοτεχνία και φιλοσοφία. Εφήβραν επίσης τη δημοκρατία και καθιέρωσαν τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Η Αθήνα αναδείχθηκε στο πολιτιστικό και πνευματικό κέντρο του κόσμου κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Παρακάτω περιγράφονται αναλυτικά με χάρτες και όλα η Περσική πόλεμη και ο Πελοποννησιακός πόλεμος και στη συνέχεια φτάνουμε στην ελληνιστική εποχή που σε ένα σημείο αναφέρεται ότι αυτή η περίοδος ήταν μια εποχή πολιτιστικής υπέρβασης και
επέκτασης για την αρχαία Ελλάδα. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, ο ελληνικός πολιτισμός εξαπλώθηκε σε όλη τη Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. Η περίοδος πήρε το όνομά της από τον Μέγα Αλέξανδρο, ο οποίος κατέκτησε το μεγαλύτερο μέρος του γνωστού κόσμου και επέβαλε τον ελληνικό πολιτισμό μέσω των κατακτήσεών του. Και τώρα θα μου πείτε, καλά, μόνο αυτά αναφέρει για τον Αλέξανδρο. Σε αυτό το βιβλίο ναι, όμως το βιβλίο της επόμενης τάξης υπάρχει ένα ολόκληρο ξεχωριστό κεφάλαιο με ορισμένες μάλιστα σχεδόν επικού ή κινηματογραφικού τύπου περιγραφές. Εννοείται πως περιγράφεται αναλυτικά η γέννησή του, οι γονείς του, η εκστρατεία του και σε ένα υποκεφάλαιο που δεν νομίζω να υπάρξει ποτέ στην Ελλάδα περιγράφονται μερικές τακτικές μάχες σαν να πρόκειται για στρατιωτική σχολή. Εκεί βρίσκουμε κάτι σαν χάρτες επιχειρήσεων, βελάκια, ελιγμούς κλπ. Και σε ένα σημείο αναφέρεται πως με αυτούς τους τρόπους ο Αλέξανδρος συνέχισε να κατακτά νέα εδάφη συμπεριλαμβανομένων των άλλων υπερδυνάμεων της εποχής, της Αιγύπτου και της Περσίας, και η αυτοκρατορία του επεκτάθηκε μέχρι την Ινδία. Είναι γνωστός για τις στρατιωτικές του τακτικές, οι οποίες περιλάμβαναν τη χρήση ιππικού και πεζικού μαζί με νέους και αποτελεσματικούς τρόπους. Έτσι, ο μεγάλος στρατηλάτης δίδαξε τον υπόλοιπο κόσμο όχι απλώς πώς να ζει, αλλά και πώς να πολεμάει. Παρακάτω δεν βρίσκουμε κάποια άλλη αναφορά στη χώρα μας, οπότε προχωράμε στο Λύκειο και συγκεκριμένα στο βιβλίο της αντίστοιχης πρώτης Λυκείου, όπου μεταξύ άλλων βρίσκουμε και τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Εδώ δεν έχω κάτι να σας παραθέσω, καθώς σε όλο αυτό το κεφάλαιο, περίπου 5-6 σελίδες, δεν αναφέρεται ούτε μία φορά σε οτιδήποτε ελληνικό. Για να το πω πιο γλαφυρά, δεν συνάντησα ούτε μία φορά κάποιο παράγωγο της λέξης Έλληνας ή Ελλάδα. Το Βυζάντιο περιγράφεται μόνο ως συνέχεια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, δεν αναφέρεται ούτε καν κάποια μεταστροφή της γλώσσας προς τα ελληνικά και η μόνη διαφοροποίηση από τη Δύση που περιγράφεται αφορά το θρήσκευμα. Συγκεκριμένα λέει ότι η Βυζαντινή Αυτοκρατορία ήταν μια χριστιανική αυτοκρατορία και η Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στην κοινωνία και τον πολιτισμό της. Επικεφαλής της Εκκλησίας ήταν ο Πατριάρχης της Κωνσταντινούπολης, ο οποίος θεωρούνταν ο πνευματικός ηγέτης της Αυτοκρατορίας. Προχωράμε με το βιβλίο της αντίστοιχης Δευτέρας Λυκείου, όπου στο κεφάλαιο με τίτλο «Η εποχή των επαναστάσεων» συναντάμε και την Ελληνική Επανάσταση. Εκεί αναφέρεται επιγραμματικά ότι μετά από αιώνες Οθωμανικής κυριαρχίας η Ελλάδα αγωνίστηκε για την ανεξαρτησία της στις αρχές του 19ου αιώνα. Οι Έλληνες επαναστάτες, με επικεφαλής προσωπικότητες όπως ο Αλέξανδρος Υψηλάντης και ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ξεκίνησαν μια σειρά εξεγέρσεων κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Με την υποστήριξη των ευρωπαϊκών δυνάμεων, συμπεριλαμβανομένης της Ρωσίας, της Γαλλίας και της Βρετανίας, η Ελλάδα επανέκτησε την ανεξαρτησία της το 1832. Συνεχίζουμε στο βιβλίο της αντίστοιχης τρίτης Λυκείου, όπου βρίσκουμε σε ένα κεφάλαιο το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τον Ψυχρό Πόλεμο. Εκεί, ανάμεσα σε διάφορες περιγραφές, βρίσκεται σε ένα σημείο σχετικά με τους συμμάχους των ΗΠΑ και μία αναφορά στη χώρα μας. Όπως αναφέρεται, η Ελλάδα ήταν σημαντικός σύμμαχος των ΗΠΑ κατά τη διάρκεια αυτών των περιόδων και οι ΗΠΑ παρήχαν σημαντική στρατιωτική και οικονομική βοήθεια στην Ελλάδα για να στηρίξουν τον αγώνα κατά του ναζισμού και του κομμουνισμού στα Βαλκάνια. Κάπου εδώ έχω ήδη παρουσιάσει όσα βρήκα στα σχολικά βιβλία των ΗΠΑ, οπότε και το σημερινό βίντεο οδεύει σιγά σιγά προς το τέλος του. Πριν κλείσουμε, να υπενθυμίσω ότι όσοι βρίσκετε κάποιο ενδιαφέρον στη δουλειά που κάνουμε σε αυτό το κανάλι και θέλετε να μας υποστηρίξετε, όλους τους τρόπους θα τους βρείτε στο κουτί της περιγραφής. Η όποια υποστήριξή σας είναι κάτι παραπάνω από χρήσιμη. Υπενθυμίζω και την ιστοσελίδα που έχουμε φτιάξει για όσους ενδιαφέρονται για θέματα ιστορίας και επικαιρότητας και φυσικά τα social media για να τα λέμε πιο άμεσα. Αυτά για την ώρα, σας χαιρετώ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας όπως πάντα για το επόμενο επεισόδιο.